η κοκκινοσκουφίτσα αλλιώς. Εμπνευσμένο από το γνωστό ελληνικό κλασικό παραμύθι «Η κοκκινοσκουφίτσα». Συγγραφέας Γιαννουλίδος Μαράγδα. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε σε ένα μικρό χωριό ένα κοριτσάκι. Το όνομά του ήταν Κοκκινοσκουφίτσα. Την έλεγαν έτσι γιατί η γιαγιά της που ήταν μοδίστρα της είχε ράψει ένα όμορφο κόκκινο παλτουδάκι και η κοκκινοσκουφίτσα το φορούσε συνέχεια. Στο χωριό που ζούσε λοιπόν η κοκκινοσκουφίτσα, οι περισσότεροι άνθρωποι συνήθιζαν να λένε τρομακτικές ιστορίες στα παιδιά για να τα κάνουν να κοιμηθούν πιο γρήγορα το βράδυ ή ακόμη και για να φάνε όλο τους το φαγητό. Η κοκκινοσκουφίτσα λοιπόν απέφευγε να πηγαίνει να βλέπει τη γιαγιά της που ζούσε στο δάσος, παρόλο που ήθελε πολύ να τη δει, γιατί φοβόταν όλα αυτά που είχε ακούσει για το λύκο. Μια μέρα όμως, καθώς έβλεπε τη μητέρα της να ετοιμάζει φάρμακα και κάποια φαγητά για τη γιαγιά της, αποφάσισε να πάει μαζί της κι αυτή. Είχε τόσο καιρό να δει τη γιαγιά της. Πήρε πολλές ανάσες και φοβισμένη ξεκίνησε για το δάσος με τη μητέρα της. Στο δρόμο κρατούσε πολύ σφιχτά το χέρι της μαμάς της, τόσο σφιχτά που είχε δρώσει το χεράκι της. Η μητέρα της τη ρώτησε «Τι συμβαίνει?» Η κοκκινοσκουφίτσα ξεκίνησε να λέει λοιπόν πώς ένιωθε και πόσο είχε φοβηθεί με όλες αυτές τις ιστορίες που άκουγε πολύ συχνά για το λύκο. Η μητέρα της κοκκινοσκουφίτσας την άκουσε προσεκτικά και πολύ γρήγορα κατάλαβε τι λάθος είχαν κάνει όλοι οι μεγάλοι που λέγαν αυτές τις ιστορίες στα παιδιά. Ζήτησε αμέσως συγγνώμη από την κοκκινοσκουφίτσα, την πήρε μια αγκαλιά και της υποσχέθηκε πως θα μιλήσει σε όποιον γνωρίζει και θα του ζητήσει να σταματήσουν επιτέλους αυτές τις ιστορίες. Όσο περπατούσαν στο δάσος, ήταν και οι δύο πολύ προβληματισμένες και αγχωμένες, γιατί παρόλο που συζήτησαν και συμφώνησαν να μην ξαναφήσουν κανέναν να πει αυτές τις ιστορίες, ο φόβος τους δεν μπορούσε να φύγει τόσο γρήγορα. Η μητέρα της κοκκινοσκουφίτσας άκουγε και αυτή από μικρή αυτές τις ιστορίες και ενώ είχε μεγαλώσει και γνώριζε πως δεν είναι αλήθεια, ο φόβος της είχε μείνει κάπου βαθιά μέσα της κρυμμένος και ερχόταν χωρίς να το θέλει μόλις έμπαινε στο δάσος, ειδικά όσο περνούσε η ώρα και απομακρυνόταν όλο και περισσότερο από το χωριό. Όσο φοβόταν η ίδια, τόσο καταλάβαινε όλο και περισσότερο την κοκκινοσκουφίτσα. Περπάτησαν λοιπόν λίγο ακόμη και σύντομα βρέθηκαν κοντά στο σπίτι της γιαγιάς. Εκεί άκουσαν έναν περίεργο ήχο. Γύρισαν και οι δύο τρομαγμένες και τι να δουν, απίστευτο, ένας λύκος. Δεν πίστευαν στα μάτια τους. Τελικά αυτό που φοβόντουσαν ήταν τώρα μπροστά τους και τις κοιτούσε. Χωρίς να κουνιούνται καθόλου, η κοκκινοσκουφίτσα και η μητέρα της έμειναν με γουρλωμένα μάτια να κοιτάζουν το λύκο. Το ίδιο και ο λύκος από την απέναντι μεριά. Ακούνητος είχε σταθεί και τις κοιτούσε σαν να περίμενε να δει τι θα κάνουν. Για λίγο η κοκκινοσκουφίτσα ένιωσε σαν να φοβάται κι αυτός. Ήταν σίγουρα άγριος, αλλά και αρκετά φοβισμένος. Αυτό δεν το περίμενε η κοκκινοσκουφίτσα. Επίσης ήταν πολύ όμορφος. Ένα ξεχωριστό ζώο που την έκανε να νιώθει φόβο, αλλά και θαυμασμό όταν το κοιτούσε. Σιγά σιγά ο φόβος της έφευγε, παρόλα αυτά ακόμη δεν κουνιόταν. Τη θέση του φόβου πολύ γρήγορα άρχισε να παίρνει η περιέργεια. Πού να ζει, πού να είναι το σπίτι του, έχει άραγε οικογένεια ή ζει μόνος? Πεινάει λες όντως τόσο πολύ, γιατί όλοι συχνά πεινάω σαν λύκος. Όσο η κοκκινοσκουφίτσα σκεφτόταν όλα αυτά και παράλληλα δεν κουνιόταν, ο λύκος άρχισε να κάνει βήματα προς τα πίσω, μέχρι που εξαφανίστηκε τελείως. Η κοκκινοσκουφίτσα
η μητέρα της, αλλά και η γιαγιά που έτυχε να δει το συμβάν από το παράθυρο, είχαν μείνει όλες με το στόμα ανοιχτό. Η κοκκινοσκουφίτσα και η μαμά της έτρεξαν γρήγορα προς το σπίτι της γιαγιάς. Μπήκαν μέσα, αγκαλιάστηκαν σφιχτά και άρχισαν να κλαίνε. Από χαρά αλλά και από φόβο. Χαρά που γλίτωσαν και φόβο γιατί είδαν τον Λύκο από κοντά. Τον Λύκο που τόσο καιρό φοβόντουσαν. Και οι δύο τελικά. Η γιαγιά άρχισε να τις ακούει να περιγράφουν λαχανιασμένες πώς ένιωσαν που είδαν από τόσο κοντά πρώτη φορά ένα Λύκο. Μάλιστα λέγανε πόσο εντυπωσιακός ήταν ο Λύκος. Πόσο φοβήθηκαν, αλλά και πως είχαν συνειδητοποιήσει ότι ο φόβος τους πριν τον δουν ήταν μεγαλύτερος από τώρα που τον είδαν από κοντά. «Μερικές φορές το μυαλό παίζει περίεργα παιχνίδια», είπε η μαμά της κοκκινοσκουφίτσας. «Και σίγουρα υπάρχουν στιγμές που μπορεί να κινδυνεύσουμε στη ζωή μας, όμως τις περισσότερες φορές μπορεί να είναι πιο τρομακτικό να σκεφτόμαστε ότι κάτι άσχημο μπορεί να συμβεί από το να το ζήσουμε όντως». Η κοκκινοσκουφίτσα, όταν επέστρεψε στο σπίτι το βράδυ, έκατσε και έγραψε μια μικρή ιστορία για το Λύκο. Αληθινή αυτή τη φορά. Να τη διαβάζουν οι γονείς στα παιδιά, να τη διαβάζει και αυτή και να διώξει ακόμη πιο μακριά τον φόβο. Και με όποιον τρόπο είχε, άρχισε να ψάχνει να μάθει για το πώς ζει ο Λύκος. Και ό,τι καινούριο μάθαινε, το μοιραζόταν με τους φίλους της. Πλέον όλοι στο χωριό είχαν σταματήσει τις τρομακτικές ιστορίες. Τα παιδιά είχαν ηρεμήσει αρκετά και η κοκκινοσκουφίτσα κατάλαβε πως σίγουρα δεν θα πλησίαζε ποτέ έναν Λύκο, αλλά επίσης σίγουρα ο Λύκος δεν ενδιαφέρεται καθόλου για το πόσο τρώνε τα παιδάκια ή τι ώρα κοιμούνται. Έχει άλλα ενδιαφέροντα. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς επίσης και ευχόμαστε και ο Λύκος αλλά και όλα τα ζωάκια του δάσους.